Καλό σας μεσημέρι, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Αυτή η ατμοσφαιρική διάταξη, με έχετε διορθώσει πολλές φορές που το λέω εγώ φαινόμενο, είναι ατμοσφαιρική διάταξη. Και αυτή τη στιγμή συμβαίνει στην Κύπρο, αλλά στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει μόνο στην Κύπρο. Αυτό μου λέγατε πριν και θα ήθελα να αρχίσουμε από αυτό. Το Omega Block είναι μια τοποθέτηση των ατμοσφαιρικών συστημάτων σε ολόκληρη την Ευρώπη, η οποία ευνοεί συγκεκριμένες καιρικές συνθήκες. Είναι η ζώνη υψηλών πιέσεων που εκτείνεται από τη Βόρειο Αφρική μέχρι τη Βόρειο Ευρώπη και στα άκρα της έχει δύο ζώνες χαμηλών πιέσεων. Γενικότερα, είναι για όλη την Ευρώπη σπάνια η περίπτωση είναι αυτή. Είναι πάρα πολύ συχνό, αλλά σε τέτοια έκταση όχι και τόσο συχνό, αλλά το εντυπωσιακό για την περιοχή μας είναι ότι το κέντρο της ανατολικής της προέκτασης είναι ακριβώς πάνω από την περιοχή μας. Μάλιστα. Αυτό συμβαίνει πολύ σπάνια. Και στην πραγματικότητα είναι σαν να έχει αντιστρέψει τις καιρικές συνθήκες στις χώρες της Ευρώπης. Αυτό που γίνεται είναι ότι η ζώνη των υψηλών πιέσεων στην κεντρική Ευρώπη αποτρέπει τα συστήματα από το να κινηθούν από τα δυτικά, από τον Ατλαντικό και να προχωρήσουν στην Ασία, μέσω της Ευρώπης. Αυτή η διακοπή των καιρικών συστημάτων έχει το αποτέλεσμα της είναι να οδηγεί αυτές τις αέριες μάζες προς τις περιοχές μας. Κυρίως στη δυτική Μεσόγειο, αλλά και στην Ανατολική με ψυχρές αέριες μάζες από την Ασιατική Ευρώπη. Ναι. Και ταυτόχρονα στην υπόλοιπη Ευρώπη τι συμβαίνει? Στην υπόλοιπη Ευρώπη η ζώνη των υψηλών πιέσεων μεταφράζεται ως καλός καιρός με ψηλές θερμοκρασίες. Ναι. Οι ψηλές πιέσεις πάντα συνδέονται με ψηλές θερμοκρασίες. Με λίγα λόγια, εκείνοι έχουν υψηλές θερμοκρασίες και ήλιο. Και εμείς έχουμε βροχή και πτώση της θερμοκρασίας. Γι' αυτό έλεγα ότι είναι σαν να τα έχουμε αντιστρέψει. Θα ήθελα να δούμε την εικόνα τώρα από την ατμοσφαιρική αυτή διάταξη, ο Omega Block, η οποία επηρεάζει την περιοχή μας, για να μας την εξηγήσετε κιόλας λίγο περισσότερο, να μας εξηγήσετε και τι κουβαλάει μαζί του, αυτή η ατμοσφαιρική διάταξη, εκτός από βροχές. Δηλαδή, τι θα δούμε προς την κορύφωση μέχρι να δούμε και την εικόνα? Το αποτέλεσμα της μεταφοράς των ψυχρών αερίων μαζών από την ανώτερη ατμόσφαιρα προς την περιοχή μας δημιουργεί αστάθεια. Δηλαδή έχουμε μια πολύ θερμή θάλασσα η οποία προσφέρει υδρατμούς στην ατμόσφαιρα και ταυτόχρονα έχουμε ένα πολύ ψυχρό ανώτερο περιβάλλον. Οι θερμές και υγρές αέριες μάζες υποχρώνονται να κινηθούν προς τα πάνω και να φτιάξουν καταιγίδες. Αυτός είναι και ο βασικός τρόπος σχηματισμού μιας καταιγίδας. Η ύπαρξη τώρα της ψυχρής λίμνης, όπως ονομάζεται ο ψυχρός αέρας στα ανώτερα στρώματα, η παρατεταμένη ύπαρξή της στην περιοχή μας, έχει τη δημιουργία ενός βαρομετρικού χαμηλού στην περιοχή μας. Και αυτό επίσης είναι πάρα πολύ σπάνιο. Ειδικά στην Ανατολική Μεσόγειο, δεν θυμούμε άλλη περίπτωση τα τελευταία 5-6 χρόνια, όπου να έχει δημιουργηθεί ακριβώς στην περιοχή μας ένα βαρομετρικό χαμηλό. Το βαρομετρικό χαμηλό θα το δούμε τις επόμενες μέρες. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει νεφώσεις, σημαίνει πτώση της θερμοκρασίας, σημαίνει βροχές, καταιγίδες και σε ορισμένες περιοχές πολύ ισχυρούς ανέμους. Σε ορισμένες περιοχές, ποιες περιοχές θα επηρεαστούν? Όλη η Κύπρος θα επηρεαστεί, απλά σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Ναι. Αναλόγως με τη θέση του βαρομετρικού χαμήλου. Οι περιπτώσεις αυτές ενός τέτοιου, μιας τέτοιας ατμοσφαιρικής διάταξης, είναι συγκεκριμένη η ποσότητα των βροχών που πέφτει και συγκεκριμένη η ένταση ή εξαρτάται από το πώς γίνεται η ακολουθία? Μάλλον το δεύτερο. Βλέπουμε στο μεταξύ και την εξαρτάται, εικόνα. Εξαρτάται το πώς θα βρεθούν αυτά τα βαρομετρικά συστήματα μεταξύ τους. Η κατάσταση που έχουμε αυτή τη στιγμή μας φέρνει αυτές τις ψυχρές αέριες μάζες από τα σύνορα της Ευρώπης με την Ασία. Ανοίχτε μας κι άλλο την εικόνα να δούμε λίγο, να μας εξηγήσει εδώ ο κύριος Στίμβιος τι είναι αυτά από τα οποία βλέπουμε. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι η δορυφορική εικόνα που είχαμε χτες το βράδυ μέχρι σήμερα το πρωί. Ναι. Βλέπουμε τις δύο καταιγίδες, τις μεγάλες, στη Λευκοσία και ανοιχτά της Μόρφου. Επίσης βλέπουμε και τα πρώτα καιρικά φαινόμενα του βαρομετρικού χαμηλού, τα οποία ξεκινούν και επηρεάζουν από την Αίγυπτο και έρχονται προς εμάς. Ναι. Το πολύ σημαντικό που ίσως να μην φαίνεται. Το γεγονός που βλέπουμε εδώ ότι σε έκταση, τουλάχιστον όπως αποτυπώνεται στην εικόνα, είναι πολύ μεγαλύτερο αυτό που εντοπίζουμε πάνω στην Αίγυπτο. Τι σημαίνει για τις επόμενες μέρες? Αφού έρχεται προς είναι εμάς. Το βαρομετρικό χαμηλό τώρα ξεκίνησε να δημιουργείται και βρίσκεται
Εκεί που υπάρχει μια μικρή περιστροφή, δεν ξέρω αν τη βλέπετε, στα αριστερά του έχει αρχίσει μια μικρή περιστροφή. Ναι. Αυτό θα κινηθεί προς εμάς. Οπότε περιμένουμε φαινόμενα πολύ πιο ευρείας έκτασης από αυτά που είχαμε. Χτες βράδυ είχαμε καταιγίδα στη Λευκοσία με αρκετή βροχόπτωση. Και είχαμε και επίσης στα βουνά, νομίζω στα Πλατάνια, με επίσης έντονη βροχόπτωση. Είχαμε γύρω στα 12 χιλιοστά μέσα σε ένα δεκάλεπτο, που είναι πάρα πολύ έντονη η βροχόπτωση. Περιμένουμε ότι αυτό το βαρομετρικό χαμηλό, που τώρα ίχνη του μόνο φαίνονται, να δημιουργηθεί, να βαθύνει και να κινηθεί προς τα ανατολικά, αλλά πάρα πολύ σιγά. Αυτό το σιγά σημαίνει ότι θα περιστρέφει συνέχεια την ίδια ασταθή αέρια μάζα στην περιοχή μας. Άρα θα έχουμε συνεχώς εκδήλωση βροχόπτωσης ή καταιγίδων. Βεβαίως και οι καταιγίδες μας... Σε ολόκληρη την Κύπρο πλέον. Οι πιθανότητες είναι για όλα τα μέρη του νησιού, μάλιστα. Ναι. Ενώ οι καταιγίδες θα συνοδεύονται πολύ συχνά και από χαλάζια. Ακούγαμε τις προηγούμενες μέρες από την αρχή ηλεκτρισμού, που από την ημέρα που άρχισε να βρέχει, δηλαδή έχει προβλήματα στην ηλεκτροδότηση, και μας έλεγε ότι υπάρχει έντονη κεραυνική δραστηριότητα. Έχει να κάνει αυτό με το φαινόμενο, με την ατμοσφαιρική διάτεξη? Δεν θα το μάθω ποτέ, κύριε Τίμπη. Πάντα φαινόμενο θα το λέω και είναι λάθος. Δεν είναι λάθος. Απλά η διάταξη ανταποκρίνεται καλύτερα στην εικόνα που έχει. Μάλιστα. Οι ηλεκτρικές εκκαινώσεις που είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα ήταν κάτι το διαφορετικό. Οι εκκαινώσεις που έχουμε αυτές τις μέρες έχουν να κάνουν με τις καταιγίδες. Ο ορισμός της καταιγίδας είναι έντονες βροχοπτώσεις και ηλεκτρική δραστηριότητα. Δεν υπάρχει καταιγίδα χωρίς ηλεκτρική δραστηριότητα. Ναι. Πολλές φορές. Γιατί κάποιες καταιγίδες έχουν μεγαλύτερη κεραυνική. Εξαρτάται από την ενέργεια της ατμόσφαιρας. Ναι. Για παράδειγμα, η γη όταν έχει το δικό της το φορτίο, δηλαδή όταν είναι ξηρή και γίνει μια μεγάλη ενέργεια καταιγίδα, αναμένουν ότι οι κεραυνοί που θα έχουμε θα είναι πολύ πιο ισχυροί. Μάλιστα. Εξαρτάται από το πώς κατανείμονται τα φορτία της ατμόσφαιρας. Και αυτό δυστυχώς δεν είναι εύκολο να το δούμε. Η πρόγνωση των κεραυνών είναι ακόμα στα αρχικά της στάδια. Εμείς γνωρίζουμε από την εμπειρία μας ότι μια καταιγίδα μεγάλης ενέργειας θα δώσει και ισχυρά ηλεκτρικά φαινόμενα. Την προηγούμενη εβδομάδα όμως είχαμε ηλεκτρικές εκκαινώσεις μεταξύ νεφών, τα οποία έδιναν βροχές, οι οποίες δεν έφταναν μέχρι το έδαφος. Στην εικόνα τώρα που βλέπουμε στην οθόνη μας, τι είναι αυτό που βλέπουμε? Η εικόνα που βλέπουμε είναι το ραντάρ της βροχόπτωσης που είχαμε χτες το βράδυ. Προηγουμένως είδαμε το πώς βλέπει ο δορυφόρος από ψηλά την Ανατολική Μεσόγειο, και τώρα βλέπουμε το ραντάρ του Τμήματος Μετεωρολογίας πώς έπιασε τις βροχοπτώσεις. Όπου φαίνεται η ένταση του φαινομένου. Βεβαίως είναι κάπως δύσκολο να το εξηγήσουμε τώρα. Πάντως είναι οι μπλε ενδείξεις που βλέπουμε να κινούνται. Μάλιστα. Είναι η καταιγίδα που αναπτύσσεται, δημιουργήθηκε χτες το βράδυ, αναπτύχθηκε και έληξε τις πρώτες πρωινές ώρες. Μάλιστα. Και να περάσουμε και στην άλλη εικόνα. Για να δούμε τι άλλο παρατηρείτε. Μας έχετε φέρει διάφορα εδώ για να μπορούμε να τα εξηγήσουμε, να τα κατανοήσουμε. Πείτε μας τι είναι και αυτό. Αυτή είναι η πρόγνωση για αύριο. Mm-hmm. Αυτή η κλειστή κυκλοφορία που έχουμε πάνω στην περιοχή μας είναι το βαρομετρικό, το χαμηλό, το οποίο ακόμα δεν έχει βαθύνει. Ναι. Και μιλούμε για αύριο. Δείτε τις γραμμές εκείνες σαν διαδρόμους μέσα στους οποίους κινούνται οι αέριες μάζες. Όπως το τρενάκι, γύρω-γύρω. Δίνει, δηλαδή. Μάλιστα. Και στην επόμενη εικόνα θα δούμε πώς θα είναι την Παρασκευή. Έχει βαθύνει, έχει κινηθεί προς τα νότια μεν, αλλά είμαστε στην επίδρασή του. Οπότε οι αέριες μάζες πάλι περνούν πάνω από τη θάλασσα, τη ζεστή θάλασσα της Ανατολικής Μεσογείου. Το τονίζω ιδιαίτερα αυτό, ότι η θάλασσα της Ανατολικής Μεσογείου είναι η πιο ζεστή θάλασσα που έχουμε στη Μεσόγειο. Ναι. Είναι πάνω από 25 βαθμούς. Ενώ κοντά στα παράλια μπορεί να είναι και περισσότερο. Αυτό είναι λόγω κλιματικών αλλαγών. Είναι τα ρεύματα της περιοχής μας. Είναι φυσιολογικό για την εποχή. Εντάξει. Οπότε, θα θερμανθεί κι άλλο τώρα με το άκυγιο, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, όντως. Η τελευταία εικόνα αναφέρεται στην πρόγνωση του Σαββάτου, όπου φαίνεται ότι τα καιρικά φαινόμενα υποχωρούν. Βεβαίως αυτό είναι παροδικό, διότι αναμένουμε ένα καινούριο σύστημα από εβδομάδας. Ναι. Είναι αρκετά νωρίς. Πείτε μας για αυτό το σύστημα, γιατί μας το λέγατε και χθες. Προφανώς κάτι παραπάνω ξέρετε σήμερα. Φαίνεται να δίνει αρκετές βροχές και την επόμενη εβδομάδα. Αλλά δεν θα ήθελα να είμαι πιο συγκεκριμένος, γιατί έχουμε δει πολλές φορές αυτές οι προγνώσεις, όσο πάμε προς το μέλλον, να αποκλίνουν. Ναι. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Γιατί μερικές φορές, και είναι καλό που να το συζητήσουμε αυτό, γιατί μερικές φορές ο κόσμος λέει ναι, αλλά η μετεωρολογική μας έλεγε έτσι.
Η πιο ασφαλής πρόγνωση είναι αυτή που γίνεται μόλις τελειώσει η πρόγνωση του μοντέλου για την επόμενη ώρα. Όσο πάμε προς τα πιο μακριά, οι πράξεις που γίνονται μέσα στο μοντέλο αρχίζουν και γίνονται πιο σημαντικές. Δεν μπορούμε να ολοκληρώσουμε τις εξισώσεις κίνησης της ατμόσφαιρας χωρίς να κάνουμε ορισμένες παραδοχές. Και αυτό σε κάθε υπολογιστικό βήμα έχει ως αποτέλεσμα κάποια σφάλματα τα οποία διαδίδονται στη συνέχεια. Επίσης, το ότι δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς είναι ο καιρός αυτή τη στιγμή, διότι ναι, μεν έχουμε σταθμούς σε όλο τον κόσμο, ναι, αλλά όταν μετρούμε την ανώτερη ατμόσφαιρα, έχουμε μόνο 400 σημεία σε όλη τη Γη για να μετρήσουμε την ανώτερη ατμόσφαιρα. Και αυτό σημαίνει ότι το μοντέλο ξεκινά έχοντας υπόψη του μια κατάσταση της ατμόσφαιρας, η οποία είναι ίσως να μην είναι και τόσο ακριβής. Και αυτό, όσο περνά ο χρόνος, φαίνεται στην έξοδο του μοντέλου. Μάλιστα. Όσο πλησιάζει τώρα το Mega Block, θα βλέπουμε και πτώση της θερμοκρασίας και άλλα. Το Mega Block είναι εντελώς ακίνητο. Είναι μια διάταξη ακίνητη στην περιοχή μας. Ναι. Απλά οδηγεί τις αέριες μάζες σαν τείχος, γι' αυτό ονομάζεται και Block. Δεν τις αφήνει να κινηθούν δυτικά. Στην δυτική Μεσόγειο τις σπρώχνει προς την περιοχή της Ισπανίας, όπου έχουν εξαιρετικές βροχοπτώσεις. Ενώ από τη μεριά μας, ο άνεμος κυλά στην επιφάνεια του συστήματος αυτού του και τείχους. Φτάνει στην περιοχή μας, του τείχους, Block. Ναι. Και φτάνει στην περιοχή μας. Οδηγείται δηλαδή. Είναι μια βαρομετρική διάταξη η οποία είναι σταθερή και σιγά σιγά όσο περνά ο χρόνος γεμίζει, δηλαδή το βαρομετρικό, το ψηλό της κεντρικής Ευρώπης. Κάποια στιγμή θα χαμηλώσει και θα φέρει τον κανονικό καιρό της εποχής. Θα δούμε αύριο και μεθαύριο από περαιτέρω πτώση της θερμοκρασίας ή όχι? Η θερμοκρασία για σήμερα έχει γίνει πρόγνωση για 25 βαθμούς. Βεβαίως, χτες η πρόγνωση ήταν για 27 βαθμούς για τη Λευκοσία. Λόγω όμως της πολύ αυξημένης νεφοκάλυψης, φτάσαμε στους 24 βαθμούς. Αυτό είναι καλό, διότι εάν πηγαίναμε με την ατμόσφαιρα που είχαμε στους 27 βαθμούς που ήταν η πρόγνωση, εάν ήταν ο καιρός δηλαδή ανοιχτός από το πρωί, ναι, οι καταιγίδες θα ήταν απείρως δυνατότερες από αυτές που είχαμε. Α, αντιστρόφως πάει δηλαδή. Είναι το ότι δεν έδωσε η νέφωση την ευκαιρία στο έδαφος να θερμανθεί, είχε ως αποτέλεσμα να μην δημιουργηθούν οι καταιγίδες που περιμέναμε. Ναι. Είχαμε έντονες καταιγίδες χθες σε 3-4 σημεία, όμως περιμέναμε πολύ περισσότερα, ειδικά στο εσωτερικό, και ο λόγος που δεν τις είχαμε ήταν η πτώση της θερμοκρασίας. Και τα μποφόρ τώρα πόσο θα είναι, γιατί είναι και αυτό σημαντικό στοιχείο. Μάλιστα, στις περιπτώσεις των καταιγίδων, τα καθοδικά ρεύματα είναι πάρα πολύ ισχυρά. Τα καθοδικά ρεύματα ξεκινούν από ψηλά, κατεβαίνουν προς τα κάτω και φτάνουν στο έδαφος και ανοίγουν. Οπότε, όπου έχεις καταιγίδα, έχεις και ισχυρό άνεμο. Mm-hmm. Ο ισχυρός άνεμος αυτός υπολογίζεται στα 5 με 6 μποφόρ. Αλλά δεν είναι σταθερός άνεμος, δεν είναι ο άνεμος που θα έχουμε όλη την ημέρα. Θα είναι ο άνεμος που θα συνοδεύει την έντονη βροχόπτωση. Σαν ρηπές. Μάλιστα. Ρηπές. Μάλιστα. Είναι ρηπές. Ακριβώς αυτή είναι η λέξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Τίμβη, που ήρθατε εδώ και μας εξηγήσατε όλο αυτό το οποίο βιώνουμε τις τελευταίες μέρες. Ευχόμαστε να μην υπάρξουν άλλες ζημιές, βέβαια, εμείς από την πλευρά μας. Χαρά Θεού είναι οι βροχές. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να συνομιλήσουμε με την εκπρόσωπο τύπου της Αρχής Ηλεκτρικής.